Εγώ ημί και ουκ έστιν εκ των χειρών μου εξαιρούμενος. Ίσο και της αποστρέψει αυτό, ούτε λέγει Κύριος ο Θεός, ο ειχρούμενος ημάς, ο Άγιος του Ισραήλ. Σοφία Σολομώντος το ανάγνωσμα. Σοφία πρόσχομαι. Καλώς. Έδοξαν εν οφθαλμής αφρόνων τεχνάνε, και λογίστη κάθουσης η έξοδος αυτών, και η αφημών πορεία σύνδρυμα. Ιδέησιν εν ειρήνη, πηγάρεν όψη ανθρώπων εάν κολαστώσιν η ελπής αυτών αθανασίας πλήρης, και ο λίγα παιδευθέντες μεγάλα ευεριετηθήσονται, ότι ο Θεός επήρασεν αυτούς και έβρεν αυτούς αξίους εαυτού. Ως χρυσόν εν χωνευτηρίο εδοκίμασεν αυτούς και ως ολοκάρπομα θυσίας προσεδέξατο αυτούς, και εν καιρό επισκοπής αυτών αλλά αναλάμψουσι και ως πινθύρες εν καλάμι διαδραμούνται.
κρινούσιν έθνη και κρατήσουσι λαών και βασιλεύσει αυτόν Κύριος εις τους αιώνας. Οι πεπιθώτες επ' αυτό συνήσουσιν αλήθεια και οι πιστοί εν αγάπη προσμενούσιν αυτό ότι χάρις και έλεος εν τη σωσής αυτού και η επισκοπή εν της εκλεκτής αυτού. Σοφία Σολομώντος το ανάγνωσμα. Σοφία πρόσχομαι. Δίκαιη στον αιώνα ζώσει και Κυρίω μισθός αυτόν και η φροντίς αυτόν παραϊψίστο. Δια τούτο λείψονται το βασίλειο της ευπρεπίας και το διάδειμα του κάλους εκχυρός Κυρίου. Ότι τη δεξιά αυτούς και πάση αυτούς και το βραχίον η υπερασπιή αυτών. Λείψετε πανοπλίαν των ζήλων αυτού και οπλοποιήσιν τη κτήσιν εις άμυναν εχθρών. Ενδύσετε θώρακα δικαιοσύνη και περιθύσετε κόρυθα κρίσιν ανυπόκριτων. Λείψετε ασπίδα καταμάχητων οσιότητα, οξυνή δε απότομον οργήν εις ρομφέα. Συνε πολεμήσει αυτό ο κόσμος επί τους παράφρονας, πορεύσονται εύστοχοι οι βολίδες αστραπών και ως από ευκύκλου τόξου των νεφών επισκοπών αλούνται και εκ πετροβόλου θυμού πλήρης ρυφίσονται χάλαζε. Γανακτήσει κατά αυτόν είδωρ θαλάσσης, όταν είδε συγκλήσουσιν αποτόμος. Αντιστήσετε αυτής πνεύμα δυνάμεως και ως λέλαψ εκλυκμίσει αυτούς και ερημώσει πάσαν την γην ανομία και η κακοπραγία επιτρέψει θρόνους δυναστών. Ακούσατε ουν βασιλείς και σύνετε, μάθετε δικαστέ περά των γης, ενωτίσαστε οι κρατούντες πλήθους και γεγαυρωμένοι επί όχλης εθνών ότι εδόθη παρά Κυρίου η κράτηση σημή. Σχρόνης το σώμα βάψας, ακινδύνω μαρτυρίων, ακινδύνε αυτού εχθρού εξέκοψας μη. Αυτόν είπομε Κύριε Ελέησον. Εν την αιώμεθα και υπέ τους ακούσε Κύριον το Θεόνιμο, φωνήσουσε είσαι ως ημών των αμαρτωλών και ελέησε ημών. Επάκουσον ημών ο Θεός ο Σωτήρ
Η ελπίς πάντων των περάτων της γης και των εν θαλάσσι μακράν. Και ηλαιός, ηλαιός, γεν μη δέσποτε επί τες αμαρτίες ημών και ελέησον ημών. Ρέι μοργάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και στην την δόξαν αναπέμπομεν. Το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την Ήν και Άη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Η πάση και το Πνεύμα της Σου. Δέσποτα πονέλε, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, πρεσβείες πανεπερολογημένης και Παναχράτου, Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας, δυνάμει του Τιμίου και Ζωπίου Σταυρού, προστασίες των Τιμίων Επουρανίων Θείων Αήλων, νερό δυνάμενα σωμάτων, ηκεσίες του Τιμίου Δόξου Προβήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων Πανεφήμων και Πρωτοκορυφαίων Αποστόλων, Πέτρου και Παύλου και πάντων των Αγίων Αποστόλων και εις Αποστόλων Ιερακών και Οικουμενικών Δασκάλων, Βασιλείου του Μεγάλου, Γρηγορίου του Θεολόγου και Ιωάννου Χρυσοστόμου, Αθανασίου και Κυρίλου, Ιωάννου του Ελεήμονος, Πατριαρχών Αλεξανδρίας, Νικολάου του Ενμύρης, Σπυρίδωνος Επισκόπου Τριμηθούντος και Νεκταρίου Πενταπόλεως, των Θαυματουργών, του Πεοφόρου, Δημητρίου του Μυροβλήτου, Θοδόρου, Τίνονος και Στρατιλάτου, Παντελεήμονος του Ιωματικού και Μινά του Θαυματουργού, των Ιωρωματήρων, Χαραλάβους, Ελευθερίου και Βλασίου, των Αγίων Ενδόξων Μεγάλων Μαρτύρων Γυναικών, Θέκλας Βαρβάρας Αναστασίας, Εκατερίνης, Κυριακή Φωτεινής Μαρίνης, Παρασκευής και Ειρήνης, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινικών Μαρτύρων, των Αγίων Ενδόξων Μαρτύρων, Ιωάννου του Κόκκι και Χρήστο εκπρεβέης των Αυκλήρων, των Ερκό Μαρτυρισάντων, Νικήτα του Νησιρίου του Ενχείου Μαρτυρίσαντος, Παρθενήρο Μάρτυρος του Ενπάτμο, Ιωνάτου Εκλέρου και Ιωνάτου Γαρβή του Νησιρίου, τον Ελλειψό Μαρτυρισάντων, Φανουρίου των Νεοφανούς και Κωνσταντίνου του Ιδραίου, τον Εντυρόδο Μαρτυρισάντων, τον Οσίο και Θεοφόρο Παντερολμών, τον Ενασκήση Λαψάντων, Χριστοδούλου του Ερκό και Πάτμο Ασκήσαντος, Ασενίου της Κοινωρίου Σάββατον Καλύμνο Ιωάννου τον Καρπάθο και Αντίμου τον Εστιπαλέα, Γερασίμου του Βυζαντίου και Λεοντίου τον Πάτμο, Γρηγορίου του Γραβανού του Νησιρίου, Μελετίου της Τζιλάρδου της Ρόδου, Αφυλακίου του Γέραντος τον Πάτμο και των Οσίων Μητέρων ημών, Μελού Σερβουρίνη της Κόμ, Ξένης και Κασιανής της Πιτρίας. Oh.
άρτους εν τη ερήμο, και εξ αυτών πεντάκης κυρίους άνδρας χορτάσας, αυτός ευλόγησον και τους άρτους τούτους, των σύντων, των ίνων και των έλεων, και πλήθυνεν αυτήν την Αγία Εκκλησία, την Επαρχία, Ιερά Μητροπόλη, νήσο και κομοπολίτα αυτή και εις τον κόσμον σου άπαντα, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας πιστούς δούλους σου αγίασον, και τους οίκους των εορταζόντων και προσφερόντων ευλόγησον. Εις Ιερνοκών και Αγιάζων και πληθύνων και δρέφων, και διακυβερνών και περικρατών και περιφρουρών και συνέχων, και διασφαλίζοντα σήματα Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα να πέμπομεν στην το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό, και ζωπιό σου πνεύμα την ίν και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ο μακρέμου
εικόνας κράτης τη μάρτυρες, πηγάς η ένδοξε, συνακινδύνος ο φως. Στερε ανεγκώδιστε, τι ελπίδο φορέ, και αυθόνι εμάκαν, ο αθλοφόροι πέντες, ως ηκέτες προρείτε, και σώσετε κινδύνων και περιστάσεων. Πατρί και Υιό και Άγιο Πνεύματι, ανθρωφόροι Κυρίου μακαρία η γη, υπηρεανθήσε της αίμας ημών και Άγιες Κυρέοι, εδεξάμενε τα πνεύματα ημών, εις τα δύο γαρτών σφραγισμένη και παρθενία φυλατωμένη. Κύριε Παναχάτη και Παρανόμου Αγίας Αυτομητρός, δυνάμει του τιμή και ζωγούς τον Δεσπότη και ελέησον και σώσον ημών. Λευκόν του Αγίου Δεσπότη ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημών. Αμήν. Η Αγία Τριάς διαφυλά την πάνταση μας. Καλησπέρα σας και βοήθειά μας πολλά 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 και ευλογημένα να είναι τα έτη σας. Είμαστε εδώ στον ευλογημένο και υγειασμένο μας τόπο και να ψάλουμε τον Εσπερινό για την αυριανή εορτή, κατά την οποία η Εκκλησία μας γιορτάζει τη μνήμη των Αγίων Ενδόξων Ακινδύνου, Αυθονίου, Πηγασίου, Ανεποδίστου και Ελπιδοφόρου, των συγκλητικών οι οποίοι έζησαν περίπου τον 3ο αιώνα στην περιοχή της Περσίας, στο βασίλειο της Περσίας και ήταν από τους στενότερους συνεργάτες του Πέρση βασιλιά. Αλλά εκείνη την εποχή ενέσκυψε ο διωγμός εναντίον των χριστιανών και ο βασιλιάς κάλεσε τους συγκλητικούς του να θυσιάσουν στα είδωλα. Οι Άγιοι όμως που εορτάζουμε τη μνήμη τους αύριο δεν θέλησαν να προδώσουν την χριστιανική τους πίστη, γιατί ξέρετε στην περιοχή εκείνη ήταν πολύ έντονη η χριστιανική πίστη και ήταν πάρα πολλοί χριστιανοί και τα σκηνώματα στα οποία οι χριστιανοί τελούσαν τις θυσίες τους. Έτσι λοιπόν ο βασιλιάς άρχισε τα βασανιστήρια εναντίον των πέντε συγκλητικών του, αλλά βλέποντας ότι ούτε τα λιοντάρια έτρωγαν τους συγκλητικούς, ούτε η φωτιά τους έκαιγε, ούτε τα μαρτύρια μπορούσαν να τους καταβάλουν, βλέποντας το αυτό ο λαός όλο και πίστευε περισσότερο. Και έτσι λοιπόν αναγκάστηκε ο βασιλιάς να θανατώσει την περίοδο των διωγμών, δηλαδή εκείνες τις ημέρες που έκανε τους διωγμούς τους πέντε μάρτυρες συγκλητικούς, αναγκάστηκε για τον εγωισμό του και μόνο να θανατώσει 7.000 χριστιανούς. 7.000 είναι οι μάρτυρες οι οποίοι δήλωσαν μπροστά στο βασιλιά ότι πιστεύουν στον Χριστό και έχασαν τη ζωή τους. Μιλάμε τώρα για μια περίοδο 3-4 ημερών. Γέμισε δηλαδή η πρωτεύουσα με σώματα των Αγίων Μαρτύρων. Τότε οι συγκλητικοί Άγιοι Μάρτυρες παρακάλεσαν τον Θεό και είπαν «Άφησε τη φωτιά να μας κάψει για να μην θανατώνονται οι άνθρωποι». Και έτσι μπήκαν στη φωτιά και τελειώθηκαν μέσα στη φωτιά και εορτάζουμε τη μνήμη τους εμείς από σήμερα για αύριο μαζί με τη μνήμη όλων των μαρτύρων εκείνων των 7.000 που μαρτύρησαν μαζί τους για την πίστη τους. Μας φαίνονται στη σημερινή εποχή που υπάρχει η ελευθερία της πίστης σε εμάς τα πράγματα άσχημα, αλλά πρέπει να ξέρετε πως η χριστιανική πίστη, επειδή είναι αληθινή, είναι η πίστη η οποία υποφέρει μέχρι σήμερα με την έννοια των διωγμών. Θέλω να σας πω, το έχω επαναλάβει και μου είχε κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση, όταν άρχισαν να έρχονται αυτές οι πληθυσμιακές
ομάδες από απέναντι, έφτασαν μία μέρα στο γραφείο μου 5 άτομα, τα οποία ζήτησαν να με δουν. Βέβαια όλη την εποχή εκείνη ήθελαν να δουν κάποιον, αλλά αυτοί ήταν επίμονοι. Μπήκαν στο γραφείο μου και ανακάλυψα εγώ με τα αγγλικά τα λίγα που ξέρω και τα λίγα αγγλικά που ήξεραν επίσης και αυτοί, ότι ήταν χριστιανοί ορθόδοξοι από την Περσία. Εγώ δεν ήξερα ότι στην Περσία έχουμε ακόμα χριστιανικές κοινότητες. Και μου είπαν μάλιστα ότι επειδή δεν έχουν ανοιχτή εκκλησία εκεί και επειδή το κράτος, τη μοναδική εκκλησία που διασώζεται, προγραμματίζει να την κατεδαφίσει περνώντας κάτω ακριβώς από την εκκλησία ένα μεγάλο τούνελ, το οποίο θα το φτιάξουν με ένα τέτοιο τρόπο, μπορεί και να έχει γίνει αυτό, ούτως ώστε να πέσει μέσα η εκκλησία και να μην υπάρχει πια ναός στην Περσία. Και με παρακάλεσαν πρώτον να προσευχηθώ και δεύτερον να τους βρω μία Καινή Διαθήκη στην γλώσσα τους. Εγώ τους ρώτησα, αφού δεν υπάρχει οργανωμένη εκκλησία εκεί, πώς βαφτιστήκατε, πού βαφτιστήκατε. Και αυτοί μου είπαν ότι κάποιος από την παρέα είχε δυνατότητα να μπει στο διαδίκτυο και παρακολουθούσαν τις ακολουθίες από το Οικουμενικό Πατριαρχείο με τον Κωνσταντινούπολη, έμαθαν με πληροφορίες για την χριστιανική πίστη και έκαναν ένα ταξίδι στην πόλη, κατηχήθηκαν και βαφτίστηκαν εκεί. Πήγα λοιπόν να παραγγείλω Καινής Διαθήκης στην γλώσσα τους και εγώ θεώρησα ότι θα έπρεπε να παραγγείλω στα αγγλικά. Αλλά εκείνοι μου είπαν, όχι, εμείς δεν μιλούμε αγγλικά. Εμείς θέλουμε τη γλώσσα μας. Και λέω, ποια είναι αυτή η γλώσσα, τι μιλάτε στην Περσία? Και εκείνοι μου είπαν, θα παραγγείλεις Καινής Διαθήκης στην γλώσσα Φαρσί. Είναι μία από τις δυσκολότερες διαλέκτους. Είδατε, όταν ήμασταν παιδιά, λέγαμε για κάποιον, αυτός ξέρει το μάθημα Φαρσί. Και το λέγαμε αυτό, χωρίς να ξέρουμε ακριβώς τι συμβαίνει, αλλά εννοώντας ότι ήταν τόσο δύσκολο το μάθημα και το έπαθε τόσο καλά, όσο δύσκολη είναι η γλώσσα των Περσών και μπορούν να την μάθουν εκείνοι με τόσες δυσκολίες. Σώζονται λοιπόν ακόμα χριστιανική κοινότητα σε εκείνη την περιοχή. Εμείς σήμερα που γιορτάζουμε στην ελεύθερη χώρα μας τη μνήμη των 5 μαρτύρων από την Περσία, ας προσευχηθούμε και για τους χριστιανούς που είναι εκεί, μέσα σε μαρτύριο ακόμα, διωκόμενοι, αλλά αγωνιζόμενοι να παραμείνουν σταθεροί στην πίστη τους. Ξέρετε, είναι πολύ δύσκολο να καταλάβει κάποιος που είναι ελεύθερος και ζει σε μια δυνατότητα απόλυτης ισχύως του θελήματός του, πόσο δύσκολα περνάει κάποιος ο οποίος δεν έχει τίποτα και κυρίως δεν έχει την ελευθερία να μιλήσει ακόμα και με τους δικούς του ανθρώπους, γιατί ακόμα και οι δικοί σου άνθρωποι εκεί είναι επικίνδυνοι να τους ξεφύγει κάτι και να προδοθεί η πίστη σου. Ας δοξάσουμε το όνομα του Αγίου Θεού που έχουμε αυτή τη δυνατότητα της ελευθερίας σε αυτή τη χώρα, που μπορούμε να πιστεύουμε στο Θεό μας, να μετέχουμε στα μυστήρια και να προσδοκούμε αυτό που ο Θεός έχει δώσει για μας και να προσευχόμαστε αυτό να δοθεί και σε όλους τους ανθρώπους. Αμήν γέννητο. Χαίρομαι ιδιαίτερα που είμαστε εδώ, ο πατέρα Αντώνια, να είστε ευλογημένος και χαρούμενος και στις διανορίες τις οποίες φροντίζετε. Ευχαριστούμε πατέρα Ηλία για τον Εσπερινό. Ευχαριστούμε πατέρα Σοφρόνη για την πολύ ωραία ψαλμοδία μαζί με τον δάσκαλο, τον κύριο Σακέλη και τους υπόλοιπους ιεροψάλτες μας. Είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι οι στρατηγοί που σας έχουμε μαζί μας και εσάς κύριε συνταγματάρχα. Χαιρόμαστε κύριε πρόεδρε της Καρδάμενας που είσαστε εδώ και συμπαραστεχόσαστε και στον πατέρα Αντώνιο που φροντίζει το χωριό σας, αλλά και σε εμάς όλους. Χαίρομαι που σας βλέπω όλους σας να είστε γεροί, δυνατοί και χαρούμενοι. Ευχαριστούμε και εσένα Χαρίκλια που δίνεις τη δυνατότητα και στους υπόλοιπους να μας δουν εδώ στον Άγιο Ακίνδυνο για να γιορτάσουμε μαζί με τον Άγιο Ακίνδυνο, τον Αυθόνιο, τον Ανεμπόδιστον, τον Ελευδοφόρο και τον Πηγάσεο την παρουσία του Θεού στη ζωή μας. Βλέπετε, είναι και τα ονόματα με ένα τέτοιο τρόπο στοιχειοθετημένα που είναι ολόκληρη η δυνατότητα που επιθυμεί κάποιος. Όλα αυτά που είναι τα ονόματα που γιορτάζουμε αύριο είναι κάτι που το επιθυμούμε να το έχουμε στη ζωή μας και το οποίο σας εύχομαι με όλη μου την καρδιά να το έχετε. Πολλά τα έτη σας. Gracias. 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 Gracias.
Thank you.